Πρώτο ημίχρονο, στο δεύτερο μέρος ο Ατσαλένιος δεν έχει απειλήσει την αιστεία του Ολυμπιακού. Πέρασε ο Μπαμπαγκίτα για τον Παπά απέναντι από τον Αθανασίου. 2-0 Ολυμπιακός στο 76. Ξανά η προσπάθεια του Μπαμπαγκίτα. Από κανονική θέση ο Παπάς απέφυγε και τον Αθανασίου. Πέτυχε το δεύτερο γκολ του Ολυμπιακού. Εδώ και πάλι τον γκολ. Ο Παπάς απέναντι από τον Αθανασίου. 2-0 Ολυμπιακός. Και ο λόγος του Βαγγέλη Ιωάννου. Κατά την προσφυλή του συνήθεια Τρότσολιντ, απλώς σημείο. Προσπάθεια ο Πάντος. Και ο Παπάς βγαίνει στην αντεπίθεση, εκμεταλλευόμενος την ταχύτητά του. Ζήτησε μπάλα ο Καστίγιο, τώρα δεν είναι σε θέση offside, ενώ πριν ήταν. Απέναντι από τον Αθανασίου, στον Μάριτς 1-0. 1-0 Ολυμπιακός στην ξαφνική. Ξανά η φάση. Δεν ήταν σε θέση offside ο Καστίγιο, ενώ στην αρχή έξυπνα καθυστέρησε ο Παπάς να τροφοδοτήσει τον Ουρουγουανό. Γιατί ήταν σε θέση offside στη συνέχεια.